με εντελώς αντίθετες απόψεις αναφορικά με το ζήτημα της εκμετάλλευσης υδρογονανθράκων. Στην Κρήτη και στην Ελλάδα. Είναι μια δυνατότητα η οποία δεν μας δίνεται συχνά, καθώς επικρατεί ένα ιδιότυπο εμπάργο, θα το έλεγα, αναφορικά με τις αντίθετες αυτές απόψεις. Δεν θα σας κουράσω. Η ομιλία μου είναι χρονομετρημένη, δομημένη πάνω σε 5 επιχειρήματα. Το μόνο που θα πω είναι ότι ως διεθνολόγος έχω ένα ιδιαίτερο ερευνητικό ενδιαφέρον αναφορικά με την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων, διότι έχω εργαστεί σε χώρες όπου η οικονομία τους βασίζονταν σε πολύ μεγάλο βαθμό στην εκμετάλλευση πετρελαίου και φυσικού αερίου, όπου μπορούσα λόγω εργασίας να δω και να βιώσω από κοντά τα αποτελέσματα αυτής της εκμετάλλευσης, όπως παραδείγματος χάρη τη συσχέτιση της εκμετάλλευσης με τη φτωχοποίηση, την υπέρμετρη αύξηση αμυντικών δαπανών και τη στρατικοποίηση στο ημιαυτόνομο Βόρειο Κουρδιστάν, στο Κουρδιστάν του Βορείου Ιράκ, όπως επίσης και ως υπεύθυνη επικοινωνίας του Πρασίνου Κόμματος του Καναδά, να δω την καταστροφική εκμετάλλευση της πετρελαιοφόρου Πίσα, στο λεγόμενο bitumen ή βιτούμιο, στην πολιτεία της Αλμπέρτα στον Καναδά. Και αυτά τα πράγματα έχουν καθορίσει, αυτά τα βιώματα έχουν καθορίσει σε πολύ μεγάλο βαθμό την αντίληψή μου αναφορικά με την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων. Πριν ξεκινήσω την ομιλία μου, θα ήθελα να διευκρινίσω κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο ακούστηκε χθες, αναφορικά με το παράδειγμα της Νορβηγίας. Μπορούμε να προχωρήσουμε στην πρώτη... εδώ είναι. Ναι. Μια πάρα πολύ μικρή διευκρίνηση αναφορικά σε μια παρατήρηση που έγινε χθες για το παράδειγμα της Νορβηγίας, απλά και με το νέο γύρο αδειοδοτήσεων, να σας πω ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει, γιατί παρά την αρχική έγκριση, η Νορβηγία ήδη από τον Νοέμβριο του 2022 ανέβαλε τις αδειοδοτήσεις έως το Σεπτέμβριο του 2025. Έως το τέλος δηλαδή της κοινοβουλευτικής περίοδου, ως μέρος συμφωνίας της κεντροαριστεράς κυβέρνησης της Νορβηγίας, με το Σοσιαλιστικό Αριστερό Κόμμα, SV, για να περάσει ο προϋπολογισμός. Και εδώ βλέπετε από τον Νοέμβριο του 2022 δημοσίευμα των Financial Times. Πάγιο αίτημα του Σοσιαλιστικού Αριστερού Κόμματος αποτελούσε εδώ και χρόνια η πάυση εξερεύνησης νέων κοιτασμάτων υδρογονανθράκων για την καταπολέμηση της κλιματικής κρίσης. Οι νορβηγικές αρχές εξακολουθούν να εκδίδουν άδειες στις λεγόμενες ώριμες περιοχές, που είναι ήδη ανοιχτές σε πετρελαϊκές εταιρείες. Ο 26ος γύρος αδειοδότησης, ο οποίος αναβλήθηκε, θα παρήχε το δικαίωμα σε εταιρείες πετρελαίου να εξερευνούν και να αντλήσουν πετρέλαιο και φυσικό αέριο σε περιοχές που δεν είχαν εξερευνηθεί προηγουμένως. Ως πετρελαιοπαραγωγός χώρα, η νορβηγική κυβέρνηση γνωρίζει ότι οι υψηλές τιμές των ορυκτών καυσίμων είναι παροδικές. Η οικονομία της Νορβηγίας έχει υποφέρει από τις συνεχείς διακυμάνσεις στις τιμές του πετρελαίου. Το γεγονός το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο ισοδυναμούν σήμερα με το ίμιση της συνολικής αξίας των εξαγωγών της Νορβηγίας είναι κάτι το οποίο φέρνει τη χώρα σε μια ιδιαίτερα ευάλωτη θέση. Η ενεργειακή μετάβαση πρόκειται να μειώσει περαιτέρω τις προοπτικές οικονομιών που παράγουν ορυκτά καύσιμα, όπως η Νορβηγία, με το Διεθνή Οργανισμό Ενέργειας να αναμένει απότομη πτώση της τιμής του πετρελαίου μέχρι το τέλος της δεκαετίας, ακολουθούμενη από σταθερά χαμηλές τιμές, καθώς η ζήτηση μειώνεται σε σενάριο καθαρού μηδενισμού, net zero, έως το 2050. Αυτά σύμφωνα με το Διεθνή Οργανισμό Ενέργειας. Τώρα, γιατί σε μια χώρα όπως η Νορβηγία, η οποία αποτελεί το μεγαλύτερο προμηθευτή φυσικού αερίου και ένα από τους μεγαλύτερους εξαγωγείς πετρελαίου στη Δυτική Ευρώπη, οι πολίτες της και μάλιστα ένα σοσιαλιστικό κόμμα κατάφεραν να αναβάλουν το νέο γύρο αδειοδοτήσεων, ενώ στην Ελλάδα του ακραία υψηλού περιβαλλοντικού και οικονομικού ρίσκου το Σοσιαλιστικό Κόμμα προσπαθεί εναγωνίως να επαναφέρει στην ατζέντα το ζήτημα των εξορίξεων, αυτό είναι κάτι το οποίο αφήνω στην κρίση σας. Θα είχε πάντως ιδιαίτερο ενδιαφέρον να ακούσουμε τον κύριο Μανιάτη να αναπτύσσει τις θεωρίες του κλιματικού πατριωτισμού στους ομολόγους του στο Νορβηγικό Αριστερό Κόμμα. Ξεκινώ λοιπόν την ομιλία μου με 5 επιχειρήματα κατά των εξορίξεων. Πρώτο, το κίνημα από επένδυσης.
Τα τελευταία χρόνια παρατηρείται ολοένα και περισσότερο μία τάση αποεπένδυσης από τα ορυκτά καύσιμα, η οποία γιγαντώνεται και λαμβάνει κινηματικές διαστάσεις παγκοσμίως. Πέρα από τα πράσινα κόμματα, περιβαλλοντικές οργανώσεις και παγκόσμια κινήματα, όπως το Extinction Rebellion και το 350.org, τα οποία προωθούν αποκλειστικά την αποεπένδυση από τα ορυκτά καύσιμα, σειρά τώρα παίρνουν και θεσμικοί επενδυτές, όπως το μεγαλύτερο κρατικό ταμείο επενδύσεων της Νορβηγίας, η οποία ανακοίνωσε ήδη από το 2019 ότι το συνταξιοδοτικό της ταμείο ύψος 1 τρισεκατομμυρίου δολαρίων, το μεγαλύτερο στον κόσμο, και το οποίο δημιουργήθηκε από τα έσοδα της άδλησης πετρελαίου στη χώρα, θα πρέπει να πουλήσει τις μετοχές που κατέχει από εταιρείες εξερεύνησης και εξόρυξης πετρελαίου και φυσικού αερίου, ύψος 8 δισεκατομμυρίων δολαρίων από 134 εταιρείες πετρελαίου για τη μείωση της έκθεσης του κινδύνου του ταμείου στις ασταθείς τιμές του πετρελαίου, σε μια κίνηση η οποία χαρακτηρίστηκε ως η μεγαλύτερη κίνηση απεξάρτησης από τους υδρογονάνθρακες στην ιστορία. Επίσης, η Σαουδική Αραβία θα επενδύσει 30 δις δολάρια σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας ως το 2025 για να διαφοροποιήσει το ενεργειακό της μείγμα. Η Νορβηγία θα επενδύσει 11 δις δολάρια σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Το κίνημα αποεπένδυσης σε εταιρείες εκμετάλλευσης υδρογονανθράκων έχει μακρά ιστορία σε κινηματικές δράσεις φοιτητών σε πανεπιστήμια όπως το Harvard και το MIT, και προωθείται από πνευματικούς ηγέτες σε διάφορες θρησκείες σε όλο τον κόσμο. Τα τελευταία χρόνια όμως το κίνημα αποεπένδυσης ξεφεύγει από την περιβαλλοντική, ηθική και πνευματική διάσταση και υπησέρχεται πλέον στο πεδίο της οικονομικής αναγκαιότητας. Το 2020, η Δανία ανακοίνωσε θα τερματίσει κάθε έρευνα και εξόρυξη πετρελαίου και φυσικού αερίου στη Βόρεια Θάλασσα έως το 2050, σύμφωνα με τις δεσμεύσεις της να μειώσει τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου κατά 70% έως το 2050. Η Δανία είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός πετρελαίου και φυσικού αερίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι, λοιπόν, η κυβέρνηση της Δανίας ακύρωσε το 2020 τον τελευταίο γύρο αδειοδότησης και όλες τις μελλοντικές αδειοδοτήσεις, επιτρέποντας ωστόσο την εξερεύνηση με τις τρέχουσες άδειες. Το 2050 θα είναι το τελευταίο έτος όπου θα μπορούν να εξορυχθούν ορυκτά καύσιμα στη Δανία. Το κίνημα αποεπένδυσης από εταιρείες ορυκτών καυσίμων έχει καταφέρει να εξαλείψει κεφάλαια στρατηγικών επενδύσεων σε εταιρείες εξόρυξης υδρογονανθράκων της τάξης των 14,5 τρισεκατομμυρίων δολαρίων, με περισσότερους από 1.000 μεγάλους επενδυτές, συνταξιοδοτικά και άλλα ταμεία. Σήμερα, καθώς θεσμικοί επενδυτές αλλά και μικροεπενδυτές επενδύουν σε ταμεία με περιβαλλοντική συνείδηση, είναι καιρός να εξετάσουμε τα οικονομικά και κοινωνικά ωφέλη του κινήματος. Το κίνημα της αποεπένδυσης έχει αλλάξει τη συζήτηση γύρω από τη χρηματοδότηση πετρελαϊκών εταιριών και εταιριών εξόρυξης ορυκτών καυσίμων. Επενδυτές και τράπεζες αμφισβητούν όλο και περισσότερο τη μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα ολόκληρου του κλάδου. Η εξερεύνηση και η εξόρυξη ορυκτών καυσίμων είναι δραστηριότητες έντασης κεφαλαίου που απαιτούν συνεχή πρόσβαση στο κεφάλαιο. Εάν το κόστος της επένδυσης αυξηθεί ή η προσφορά κεφαλαίου μειωθεί, τα έργα καθίστανται μη βιώσιμα και οι εταιρείες ορυκτών καυσίμων βλέπουν τις αποτιμήσεις τους να μειώνονται. Αυτή η εκτίμηση είναι η πλέον διαδεδομένη στις χρηματοπιστωτικές αγορές και μάλιστα για το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο, στατιστική ανάλυση σε 33 κράτη έδειξε ότι οι αυξημένες δεσμεύσεις από επένδυσης συνδέονται με μειωμένες χρηματοροές, αλλά και μείωση μετοχικού κεφαλαίου στις εταιρείες ορυκτών καυσίμων. Δεν αποτελεί έκπληξη το γεγονός ότι η αποτελεσματικότητα της κινηματικής αποεπένδυσης ενισχύεται σε χώρες με ισχυρές περιβαλλοντικές πολιτικές και μειώνεται σε αυτές που επιδοτούν τα ορυκτά καύσιμα. Δεύτερο επιχείρημα. Λανθάνοντα περιουσιακά στοιχεία. Οι εταιρείες ορυκτών καυσίμων αποτιμώνται με βάση τα αποθέματά τους. Η επιστήμη του κλίματος μας λέει ότι για να διατηρηθεί το κλίμα ασφαλές, θα πρέπει τα αποθέματα αυτά να παραμείνουν στο έδαφος. Ως εκ τούτου, τα ανεκμετάλλευτα αποθέματα γίνονται άχρηστα, λανθάνοντα περιουσιακά στοιχεία. Εάν λάβουμε υπόψη την αξία αυτών των δυνητικά λανθανόντων περιουσιακών στοιχείων, είναι πλέον απολύτως κατανοητό ότι οι εταιρείες ορυκτών καυσίμων αντιμετωπίζουν ένα ζωφερό οικονομικό μέλλον.
τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα μπορούν να επιλέξουν την εκποίηση αυτών των περιουσιακών στοιχείων για να αποφύγουν μεγάλες απώλειες στο μέλλον και για να έχουν την ευκαιρία να επανεπενδύσουν σε πιο υποσχόμενους κλάδους. Σε μελέτη, η οποία δημοσιεύτηκε στο Nature Climate Change το Μάιο του 2022, έγινε ενδελεχής αποτίμηση των απολειών από τα κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου και άλλα λανθάνοντα περιουσιακά στοιχεία εταιριών ορυκτών καυσίμων, όπως οι άδειες εξορίξεων, οι πλατφόρμες άντλησης και λοιπά περιουσιακά στοιχεία. Από τους άμμοσους μετόχους και τους κατόχους των κεφαλαίων αυτών, και βρέθηκε ότι οι απώλειες αυτές φτάνουν τα 681 δισεκατομμύρια δολάρια. Στην ίδια μελέτη, σε μοντελοποίηση της ζήτησης για ορυκτά καύσιμα με βάση την τήρηση των δεσμεύσεων κυβερνήσεων για μείωση των εκπομπών αερίων, διαπιστώθηκε ότι τα λανθάνοντα περιουσιακά στοιχεία πετρελαϊκών και εταιριών εξόρυξης φυσικού αερίου αγγίζουν τα 1,43 δολάρια, με τη ΣΥΠΑ, τη Ρωσία, το Ηνωμένο Βασίλειο, τον Καναδά και την Κίνα να είναι περισσότερο εκτεθειμένες σε κίνδυνο. Τρίτο επιχείρημα. Έκθεση Γεωλογικής Υπηρεσίας Έρευνας της Φινλανδίας, Geological Survey of Finland, με τίτλο «Το πετρέλαιο από την οπτική των κρίσιμων πρώτων υλών». Στο επικρατές εφήγημα της αξόρυξης υδρογονανθράκων, τόσο στα εθνικά όσο και στα τοπικά μέσα ενημέρωσης, δεν ακούγεται ποτέ ο αντίλογος. Δηλαδή, το ανυπέρβλητο κόστος και το ασύμφορο των υπεράκτιων εξορίξεων σε μεγάλα βάθη, δεδομένης παρατεταμένης οικονομικής κρίσης. Αυτά είναι τα ευρήματα της Γεωλογικής Υπηρεσίας Έρευνας της Φινλανδίας, η οποία σε έκθεση με τίτλο «Το πετρέλαιο από την οπτική των κρίσιμων πρώτων υλών» προειδοποιεί ότι η ολοένα μη βιώσιμη οικονομία της βιομηχανίας ορυκτών καυσίμων μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική διαταραχή το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα και την αγορά ενέργειας. Η Γεωλογική Υπηρεσία της Φινλανδίας υπάγεται στο Υπουργείο Οικονομικών της Φινλανδικής Κυβέρνησης και αποτελεί τον επικεφαλή συντονιστή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το έργο ProMine, τη βάση δηλαδή δεδομένων ορυκτών πόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η έκθεση, η οποία είναι 500 σελίδων, δημοσιεύτηκε από τον καθηγητή Γεωλογίας Σάιμον Μισό στις 22 Δεκεμβρίου του 2019 ως εσωτερικό έγγραφο της Προεδρικής Φινλανδίας, της Φινλανδικής Κυβέρνησης, της Προεδρίας στο Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2019. Η έκθεση, λοιπόν, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι η οικονομική βιωσιμότητα της παγκόσμιας αγοράς πετρελαίου θα μπορούσε να αναιρεθεί μέσα στα επόμενα χρόνια. Η έκθεση δεν αναφέρει ότι εξαντλείται το πετρέλαιο, κάθε άλλο, αλλά υπερθεματίζει ότι η εκμετάλλευσή του έχει γίνει πλέον ασύμφορη. Η πτώση της παραγωγής του πετρελαίου θεωρείται πλέον καθοριστικό σημείο καμπής για το βιομηχανικό οικοσύστημα, με το έλλειμμα της ζήτησης να αποτελείται από υγρά καύσιμα που είναι πολύ πιο ακριβά και δύσκολο να εξαχθούν. Δηλαδή, από μη συμβατικές πηγές πετρελαίου, όπως το αργό πετρέλαιο από μεγάλα βάθη υπεράκτιων πηγών πετρελαίου ή από εξόρυξη πίσας πετρελαίου, το λεγόμενο bitumen στον Καναδά, όπως σας είπα, και ιδιαίτερα πετρέλαιο από σχιστόλιθο με τη μέθοδο fracking, δηλαδή της υδραυλικής ρηγμάτωσης με χημικά. Χθες διάβαζα στο Energy Press, αντίθεση με αυτό που ανέφερε ο κύριος Λιγερός, ότι τα αποθέματα πετρελαίου από σχιστόλιθο πλέον γίνονται όλο και λιγότερα στην Αμερική και θα αντιμετωπίσει πολύ μεγάλο πρόβλημα έλλειψης. Αυτές οι πηγές αποτελούν πολύ πιο περίπλοκες και ακριβές μεθόδους εξόρυξης, διήλυσης και επεξεργασίας από τις συμβατικές εξορίξεις αργού στην ξηρά, όπως στη Σαουδική Αραβία, γεγονός που έχει αυξήσει το κόστος παραγωγής. Ωστόσο, η μετάβαση σε πιο ακριβές πηγές πετρελαίου για τη διατήρηση της παγκόσμιας οικονομίας, σύμφωνα με την έκθεση, όχι μόνο υπονομεύει ήδη την οικονομική ανάπτυξη, αλλά ενδέχεται να καταστεί μη βιώσιμη. Εν ολίγης, έχουμε εισέλθει σε μια νέα εποχή ακριβής ενέργειας, που είναι πιθανό να προκαλέσει μια μακροπρόθεσμη οικονομική συρρίκνηση. Αυτά έλεγε η μελέτη, η έκθεση προφητικά, το 2019. Επιχείρημα τέταρτο. Το κόστος ασφάλειας και η ευαλωτότητα των πετρελαιοπηγών και των εξεδρών άντλησης πετρελαίου. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να προσθέσω ως αμυντικός αναλυτής και το ζήτημα της ασφάλειας. Μακροπρόθεσμα όμως, ακόμα και αν το σενάριο της εγκατάστασης εξεδρών άντλησης υδρογονανθράκων στις θάλασσές μας υλοποιηθεί, δεν υπάρχει απολύτως καμία διασφάλιση για την ασφάλεια της εγκατάστασης.
Στις 14 Σεπτεμβρίου του 2019, επαναστάτες Χούτι, χρησιμοποιώντας 10 μη επανδρωμένα αεροσκάφη, επιτέθηκαν στις πετρελαιοπηγές της Σαουδικής Αραβίας, μειώνοντας κατά 50% την παραγωγή πετρελαίου της χώρας. Οι επιθέσεις με drones είναι εξαιρετικά καταστροφικές και φθηνές. Σκεφτείτε ότι τα αεροσκάφη αυτά κοστίζουν λιγότερο από $15,000 το καθένα και είναι απίστευτα δύσκολο να σταματήσουν, καθώς πετούν με μεγάλη ταχύτητα σε χαμηλά υψόμετρα. Οι επιθέσεις αυτές επαναλήφθησαν το Μάρτιο του 2021 και το Μάρτιο του 2022 και σε άλλες περιοχές. Υπενθυμίζω ότι η Τουρκία είναι η 4η μεγαλύτερη παραγωγός μη επανδρωμένων αεροσκαφών στον κόσμο και όλοι γνωρίζετε τη χρήση του Μπαϊρακτάρ στον πόλεμο της Ουκρανίας. Αν λοιπόν με $150,000 μπορούμε να σταματήσουμε το ίμιση της παραγωγής πετρελαίου της μεγαλύτερης πετρελαιοπαραγωγού χώρας στον κόσμο, αλλά και μεγάλο ποσοστό της παγκόσμιας παραγωγής πετρελαίου για λίγες μέρες, φανταστείτε πόσο έολη είναι όχι μόνο η οποιαδήποτε διένεξη με τη γείτονα χώρα, αλλά και η υποδούλωση και στρατιωτικοποίηση της χώρας μας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται αναφορικά με την εκτόξευση των αμυντικών δαπανών έναντι των λανθανόντων περιουσιακών στοιχείων και συμφερόντων των πετρελαϊκών πολυεθνικών. Επιχείρημα 5. Το κόστος διαρροής και ευαλωτότητας υπεράκτιας πλατφόρμας εξορίξεων σε μεγάλα βάθη. Η μελέτη περίπτωσης του Deepwater Horizon. Στο επικρατές αφήγημα, αλλά και στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων του προγράμματος έρευνας και εκμετάλλευσης τρογονανθράκων στη θαλάσσια περιοχή νοτίως της Κρήτης, δεν υπήρχε καμία σοβαρή καταγραφή του κόστους μιας ενδεχόμενης και για πολλούς ιδιαίτερα πιθανής διαρροής σε μεγάλα βάθη. Το κόστος της διαρροής του βιομηχανικού ατυχήματος Deepwater Horizon κόστισε στην BP $65 δις το 2018, όταν η αξία της εταιρείας πριν συμβεί το ατύχημα ήταν $180 δις. Για να έχουμε μέτρο σύγκρισης του κόστους διαρροής έναντι καθαρών κερδών ανά έτος, τα καθαρά κέρδη της BP το 2018 πλησιάζαν τα $13 δις. Όταν λοιπόν οι πετρελαϊκές οθούνται να εξορίσουν είτε σε όλο και μεγαλύτερα βάθη ή από μη συμβατικές πηγές πετρελαίου, γίνεται εύκολα αντιληπτό ότι διακινδυνεύεται όχι μόνο το περιθώριο κέρδους, αλλά ακόμα και η ίδια η βιωσιμότητα της βιομηχανίας. Η ευαλωτότητα δε μιας υπεράκτιας πλατφόρμας εξορίξεων σε μεγάλα βάθη, όπως της πλατφόρμας Deepwater Horizon σε βάθος 10,8 χιλιόμετρων, είναι ασύλληπτη, καθώς σύμφωνα με το Συμβούλιο Χημικής Ασφαλείας των ΗΠΑ, η τεράστια διαφορά πίεσης στο εσωτερικό και εξωτερικό περιβάλλον των σωληνώσεων σε μεγάλα βάθη δημιούργησε το φαινόμενο της αποτελεσματικής αποσυμπίεσης, effective decompression, η οποία οδήγησε στο λύγισμα των σωληνώσεων και στην έκρηξη και διαρροή που αποτέλεσε τη μεγαλύτερη περιβαλλοντική καταστροφή στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών. Ποιος ο λόγος, λοιπόν, η ελληνική κυβέρνηση να δίνει άδειες σεισμικών ερευνών για μελλοντική εγκατάσταση υπεράκτιων πλατφορμών άντλησης τρογονανθράκων, όταν οι επενδύσεις αυτές με αυστηρά οικονομικούς όρους είναι αποδεδειγμένα εξαιρετικά υψηλού ρίσκου, όχι μόνο για την ίδια και τη χώρα, αλλά ακόμα για τις ίδιες τις πετρελαϊκές. Παρά τη μονοφωνία και μονομέρεια στα τοπικά μέσα αναφορικά με το ζήτημα των εξορίξεων, ο αιώνας της εκμετάλλευσης των υδρογονανθράκων έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Η Κρήτη με τη μεγαλύτερη ηλιοφάνεια στην Ευρώπη μπορεί να γίνει ενεργειακός κόμβος χωρίς τις εξορίξεις πολυεθνικών, πετρελαϊκών και τα ενωμενόμενα ψίχουλα από τα υπερκέρδη της εκμετάλλευσης των φυσικών μας πόρων, αλλά με στρατηγικό σχέδιο επενδύσεων σε ήπιες μορφές ενέργειας. Η Κρήτη μπορεί να καινοτομεί με ερευνητικά προγράμματα που θα στοχεύουν στην εγχώρια παραγωγή φωτοβολταϊκών συστημάτων, με έμφαση στην αποθήκευση. Πριν από λίγες μέρες πέρασε η διρεκτίβα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, σύμφωνα με την οποία όλα τα έργα στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλα τα έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας θα πρέπει να περιέχουν να έχουν κατά το ίμιση προμηθευτές προερχόμενους από την Ευρωπαϊκή Ένωση, σε μια προσπάθεια προφανώς περιορισμού των κινεζικών προϊόντων τα οποία έχουν κατακλείσει στην αγορά. Οπότε η Κρήτη μπορεί να καινοτομεί με ερευνητικά προγράμματα τα οποία στοχεύουν στην έρευνα και ανάπτυξη ανανεώσιμων ήπιων μορφών ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και όχι με αναχρονιστικά πετρελαϊκά Ινστιτούτα τα οποία θα δαπανούν ερευνητικούς πόρους αναλώνοντας κεφάλαιο γνώσης για την αντιμετώπιση υποτιθέμενων μελλοντικών διαρροών. Στην Κρήτη υπάρχει ακόμα ένας πεφωτισμένος δήμαρχος, ο κύριος Στεφανάκης, στο Οροπέδιο Λασιθή, ο οποίος δυστυχώς δεν επανεκλέγει, ο οποίος
Ήταν ένας από τους λίγους αυτοδιοικητικούς, ο οποίος είχε όραμα, ήθελε να επαναφέρει τους ανεμόμυλους στο Λασίθι. Και σκεφτείτε αν υπήρχε στόχευση ή στρατηγικό σχέδιο επαναφοράς των ανεμόμυλων συνδεδεμένο σε ένα δίκτυο χαμηλής τάσης. Φυσικά εδώ θα ανοίγει άλλο κεφάλαιο για το δίκτυο. Δεν υπάρχει το δίκτυο για να μπορέσει να προωθηθούν το δίκτυο χαμηλής τάσης για να μπορέσουν να προωθηθούν οι ήπιες μορφές ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Αλλά φανταστείτε πώς θα μπορούσε ένα τέτοιο στρατηγικό σχέδιο επαναφοράς ανεμόμυλων συνδεδεμένων ίσως με προγράμματα στέγασης, κάτι τέτοιο θα μπορούσε να χρηματοδοτηθεί ακόμα και με πράσινα ομόλογα από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, καθώς υπάγονται στις επενδύσεις ESG, οι οποίες έχουν κοινωνικό και περιβαλλοντικό πρόσημο. Υπάρχουν λοιπόν πεφωτισμένοι άνθρωποι στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό που χρειάζεται είναι να βγαίνουν όλο και περισσότερο συχνά εναλλακτικές φωνές. Όλοι αγαπάμε την πατρίδα μας. Εγώ θεωρώ, δεν έχω τίποτα να χωρίσω με ανθρώπους οι οποίοι έχουν διαφορετική γνώμη από τη δική μου και χαίρομαι πάρα πολύ όταν μου δίνεται η ευκαιρία να συμμετέχω σε τέτοιες πρωτοβουλίες και να μπορώ να πω κι εγώ τη γνώμη μου πάνω στο κέριο αυτό ζήτημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κατερίνα Τσουκαλά για την παρέμβασή της. Νομίζω ότι μας δίνει και τη δυνατότητα για να κάνουμε την πάσα και στην